η ξεχασιάρα μάγισσα Φερεντίνα. Με στο δάσος μακριά ζούσε κάποτε μία φορά μία μάγισσα παιδιά. Φερεντίνα το όνομά της και για σπίτι η σπηλιά της. Είχε κόκκινα μαλλιά και φορούσε και γυαλιά. Είχε σκούπα μαγική να πετάει εδώ και εκεί. και ένα μαγικό ραβδί να ταλάζει όλα <κλει> στη στιγμή. Μα ξεχνούσε συνεχώς που είχε βάλει τόνα, που είχε αφήσει τάλο, πότε έψαχνε για τα γυαλιά. Μα πού τα έχω βάλει, δεν μπορώ να θυμηθώ. Πότε ξέχναγε τα μαγικά. Ακαταλά. Μπα. Ακαταλού κατατζά. Το βρήκα. Άλλοτε έψαχνε το δρόμο να γυρίσει στη σπηλιά. Τρίτο πέφκο αριστερά ή μήπως πέμπτη βελανιδιά δεξιά. Πάλι χάθηκα. Μια φορά είχε ξεχάσει και φωτιά δεν είχε ανάψει και ενώ ήθελε να βράσει κόκκινα λαχταριστά καβούρια, δεν κατάλαβα από τη φούρια πως δεν είχε βάλει ούτε το νερό. και έτσι τα καβούρια τώρα το έχουν ρίξει στο χώρο. Και που λέτε η Φερεντίνα, για παρέα είχε μόνο έναν άσπρο παπαγάλο. Κι όλο του ζητούσε τόνα, κι όλο του ζητούσε τάλο. Φέρε κύκο το μπουκάλι, φέρε μου και το φανάρι. Φέρε κούπουλο, σανίδι. Φέρε το μικρό κοπίδι. Φέρε μου δύο καρότα. Φέρε μου και τα τσιρότα. Φέρε μάτια από βατράχια. Φέρε νύχια από ποντίκια. Φέρε χώμα. Ρε, και, και μέτρα. Μα μια μέρα στο πρωί φώναξε με δυνατή φωνή και στο γκίκο έδωσε αυστηρή διαταγή. Φέρε τώρα το κουτί με το τυχερό κλειδί. Μόλις βρω το θησαυρό, με το ξόρκι το καλό, ξέρεις, όλα θα τα παρατήσω, σαν βασίλισσα θα ζήσω. Για το γρήγορα Κίκο, φέρε τώρα το κουτί με το μαγικό κλειδί. Όπως βέβαια θα ξέρεις τώρα εσύ που με ακούς, όταν μάγισσα ζητάει, πρέπει ο Κίκο να πετάει. Τρέχει ο παπαγάλος τώρα το κουτί να βρει στην ώρα, γιατί αλλιώς η Φερεντίνα θα τον βάλει καραντίνα. Ψάχνει ο Κίκος στα ντουλάπια. Ψάχνει στη βιβλιοθήκη. Ψάχνει και στην πιατοθήκη. Ψάχνει πάνω στο ταβάνι. Ψάχνει κάτω από το ντιβάνι. Αχ, καλή μου μαγισούλα! Το κουτί δεν βρίσκω τώρα. Μα με εμένα. Θα πετάξω εμπρός και πίσω το κουτί να στο χαρίσω. Μα ο χρόνος δεν μου φτάνει. Δώσε μου ακόμα λίγο. Τότε η Φερεντίνα στο λεπτό του απαντά σε τόνο αυστηρό. Βρέα χάρη στο πτηνό. Θα σε κάνω πετηνό Θα σε κάνω και μοσχάρι. Μήπως πράσινο γελιστερό σιρτάρι. Δεν σου κάνω όμως τη χάρη. Χρόνο δεν σου δίνω άλλο. Γεια! Θα πω στον παπαγάλο. Ξόρκι μαγικό θα πω. Θα σ' αλλάξω στο λεπτό. Μα, μα, πού είναι, πού, πού το έχω. Το, το ραβδί μου, το ραβδί μου δεν το έχω. Φέρε Κίκο το ραβδί. Μαγικό δεν θα σε βρει. Μόνο αν μου το φέρεις όμως τώρα. Ψάξε με στην κατσαρόλα. <σκυριακόνι> Δες και κάτω από την πριζόλα. Μήπως είναι στο παταρί, μήπως κάτω από το μαξιλάρι. Κίκο, γρήγορα σου είπα, δες και πίσω απ' την κουρτίνα. Ψάχνει ο Κίκο τώρα, δες. Κίκο τώρα, βδί μου βρες. Ψάχνει ο Κίκο μέσα στο σπίτι, ψάχνει όλες τις γωνιές. Τι στα ξύλα από κάτω, τι και στο κρεβάτι πάνω, τι στο νεροχύτη μέσα. Στο ντουλάπι, στο κελάρι, στα βαρέλια, στα κασκόλ και στα κουρέλια. Άφαντο το ραβδί. «Βρε, μήπως το εξαφάνισε αυτή», σκέφτηκε ο Κίκο μια στιγμή. «Και το ξέχασε και χάθη. Τι χαρά σου θα το μάθει». Για καλή του τύχη όμως, κάπου τον οδήγησε ο δρόμος και σκοντάφτει στο χαλί πάνω από το μαγικό ραβδί. Σκέψεις πονηρές τώρα θα κάνει. Το ραβδί να το κρατήσει και στη μάγισσα να δείξει τι σημαίνουν μαγικά ξόρκια και άλλα μυστικά. Και ο Κίκο τώρα πια ούτε πετεινός θα γίνει, ούτε και μοσχάρι, ούτε βέβαια ποτέ πράσινο γυαλιστερό συρτάρι. Το όνομά του θα τα αλλάξει και από κίκο φερεκίκο θα τον λένε, γιατί όλο φέρε θα της λέει. Μα όχι πια της Φερεντίνας, αλλά της Ξεχασιάρας Ντίνας.